Νομίζω ότι είναι το καλύτερο μέρος που έχουμε έρθει μέχρι τώρα. Έτσι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Χαλάει τα λεφτά δηλαδή, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ. Έτσι να κάνει καλό καιρό, καθόμαστε έξω στο μπαλκόνι, θα είναι ό,τι πρέπει. Συμφωνείς? Ναι. Μωρό μου, για σε εδώ. Κοιτάξτε, περτσέτες, ρόμπες, παντόφλες. Ό,τι θέλεις. Άψω εγώ. Ναι. Τελείω. Wow. Και έχει ένα τεράστιο μπαλκόνι έξω. Έτσι. Εδώ να κάνει τώρα καλό καιρό, καθόμαστε εδώ έξω. Να κάνει ένα καλό καιρό, καθόμαστε εδώ έξω, να είναι τέλεια. Τέλεια, μου αρέσει πάρα πολύ. Θα πιάσει να τραβήξει ένα βίντεο για κάτω. Είναι άψογο. Είναι όλα άψογα. Είναι όλα άψογα.